Τι έγινε ρε? Τι θέλεις? Τι κάνεις εκεί, θα μου χαλάσει τη σίτα? Να μου χαλάσει τη σίτα? Πού πας, τι θες? Μέσα δεν μπαίνεις, κοίτα κυλαρούλα. Γουρ γουρ γουρ, μη μου κάνεις εμένα. Εδώ είμαι, εδώ είμαι. Εδώ είμαι, εδώ είμαι. Τι σκαρφαλώνεις στο παράθυρο μου, Κάτσε καλά. Κάτσε καλά, κάτσε καλά. Τι κάνεις ρε? Αν είναι δυνατόν το γάτι. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνεις εκεί? Αφού έφαγες.